Τελειώσαμε. Τρίχα για τρίχα δεν έμεινε. Σε ευχαριστώ πολύ. Όντως κάνει δουλειά το Soprano Titanium, Γιατί το φοβόμουν. Καλέ, τι τώρα, παίζουμε. Θα σας αφήσω να ετοιμαστείτε και σας περιμένω έξω για να κλείσουμε το επόμενο ραντεβού μας. Πόσο κοστίζει η συνεδρία? Η συνεδρία μας, πόδια μπικίνι μας χάλια στα 80€. Είστε με κάρτα ή μετρητά? Αγάπη, κάρτα. Ποιος κυκλοφορεί σήμερα με μετρητά? Ορίστε λοιπόν, περάσετε κάρτα σας από εδώ. Ορίστε. Για κάποιο λόγο απορρίφθηκε. Μήπως έχετε κάποια άλλη κάρτα να περάσουμε? Προφανώς και έχω. Ούτε αυτή τη δέχτηκε και αυτή απορρίφθηκε. Μήπως έχετε κάποια άλλη κάρτα να περάσουμε ή έστω μετρητά? Μην ξαναλέμε για μετρητά. Αλλά ούτε άλλη κάρτα έχω. Αν καλέσετε κάποιον να σας φέρει. Όχι, δεν έχω κάποιον, αλλά επειδή μένω μακριά, μήπως μπορώ να τα φέρω μια άλλη μέρα? Α, να τα φέρετε άλλη φορά θέλετε. Εντάξει, κατάλαβα, κανένα πρόβλημα. Ελάτε μαζί μου. Καθίστε εδώ, ξαπλώστε. Γιατρέ, ελάτε να ετοιμάσουμε το χειρουργείο. Ήρθε το ραντεβού για την εμφύτευση. Εμφύτευση! Όχι, όχι, δεν είναι ανάγκη. Περιμένετε λίγο, έχω και μια άλλη κάρτα, σίγουρα έχει λεφτά μέσα. Α, τώρα μαγικά εμφανίστηκε και άλλη κάρτα. Ας είναι. Πάμε μπροστά να ολοκληρώσουμε την πληρωμή μας.